Γεια σας παιδιά, τα Χριστούγεννα έχουν σχεδόν φτάσει. Τι θα λέγατε να γνωρίσουμε λίγο καλύτερα τον αγαπημένο σε όλους μας Άγιο Βασίλη? Η πιο γλυκιά και παραδοσιακή μορφή των Χριστουγέννων και της Πρωτοχρονιάς είναι αναμφισβήτητα ο Άγιος Βασίλης. Ο Ανδρούλης, Ροδομάγουλος, πάντα ντυμένος στα κόκκινα, συνεχώς γελαστός και χαρούμενος, κουβαλάει στην πλάτη του ένα τεράστιο τσουβάλι γεμάτο με δώρα και φέρνει στα παιδιά όλου του κόσμου τη χαρά, την ελπίδα και την ευτυχία της προσμονής. Ο Άγιος Βασίλης στην παραμονή των Χριστουγέννων φορτώνει το έλκυθρό του, το σέρνουν 8 τάρανδοι με κάθε λογής παιχνίδια και αρχίζει το ταξίδι. Ξεκινάει από το χωριό του στη Λαπωνία και γυρίζει όλον τον κόσμο για να μοιράσει δώρα στα παιδιά, μένοντας για πάντα χαραγμένος στην καρδιά και στην ψυχή μας. Κάθε χρόνο το ταξίδι του Άη Βασίλη ολοκληρώνεται την Πρωτοχρονιά, όταν γεμάτος δώρα μπαίνει από τις καμινάδες των τζακιών στα σπίτια και αφήνει κάτω από το στολισμένο δέντρο τα δώρα των παιδιών. Το έθιμο της ανταλλαγής δώρων τα Χριστούγεννα και την Πρωτοχρονιά κάνετε στα βάθη των αιώνων. Χρειαζόταν όμως κάποιος που θα προσωποποιούσε αυτή τη γιορτή και θα την έκανε ακόμη πιο ευχάριστη για την παιδική φαντασία. Άγιος Βασίλης, Σερ Νίκολας, Father Christmas, Sinterklaas είναι μερικές μόνο από τις ονομασίες που του δόθηκαν, με πιο γνωστή και διαδεδομένη αυτή του Santa Claus. Σε πολλά μέρη της Ελλάδας, ο Άη Βασίλης αποκαλείται ταξιδιάρης, αλλά και κουβαλητής της τύχης, γιατί είναι επισκέπτης με καλό ποδαρικό. Ο Άη Βασίλης αποτελεί πλέον μια διεθνή λαογραφική μορφή, η οποία προσφέρει δώρα σε παιδιά και ενηλίκους που υπήρξαν καλοί κατά τη διάρκεια του έτους. Ο Άη Βασίλης είναι το κυρίαρχο πρόσωπο του εορτασμού των Χριστουγέννων και της Πρωτοχρονιάς. Η γνωστή μορφή με την κόκκινη στολή και τη λευκή γενιάδα, πάντα χαμογελαστός και με το σάκο του γεμάτο δώρα, από όπου και αν ξεκινάει, ένα είναι σίγουρο: ότι ταξιδεύει στον κόσμο, δίνει δώρα, χάριζει την ευχή του και καλή τύχη. Από όπου και αν προέρχεται ο Άγιος Βασίλης, όπως και αν τον αποκαλούν σε κάθε γωνιά του κόσμου, ο μύθος του είναι πανίσχυρος. Φέτος για άλλη μια φορά θα έρθει πάλι φορτωμένος δώρο και όλα τα παιδιά θα τρέξουν γεμάτα χαρά να τον υποδεχθούν. Καλά Χριστούγεννα και καλή Πρωτοχρονιά σε όλους!